Εγώ είμαι ο Χάρης. Είμαι ένας από τους καλλιτέχνες που συμμετέχει σε αυτή την έκθεση. Την ιδέα την είχαμε βασικά εγώ και ο Μανώλης. Ο Μανώλης, για να καταλάβετε, έχει κάνει τα περισσότερα από αυτά τα μικρά ανθρωπάκια που βλέπετε εδώ. Εγώ, ας πούμε, έχω κάνει αυτό. Έχω κάνει αρκετά πράγματα από τα τούβλα, αλλά συνεργαστήκαμε με άλλους 30 νέους καλλιτέχνες για να κάνουμε πολλά από τα ζωγραφικά τούβλα που θα δείτε μέσα εκεί. Οπότε, ένα από τα μυστικά που θέλω να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι όταν θα αρχίζετε να περπατάτε, είναι ότι μπαίνετε μέσα στο έργο. Συνήθως τι κάνουμε, έχουμε ένα έργο στον τοίχο και δεν μπορούμε να πούμε μέσα, μόνο τα μάτια μας μπαίνουν. Τώρα θα μπείτε και ολόκληροι μέσα. Έτσι. Αυτό είναι ένα παράξενο πράγμα. Οπότε, όταν μπείτε, πρέπει να δείτε αρκετά πράγματα, το περιεργαστείτε. Και αυτό σας πρότεινε και οι δασκάλες σας. Να μπείτε σιγά σιγά μέσα και να νιώσετε ότι είστε μέσα στο έργο. Από τι είναι φτιαγμένο, ξέρετε? Από πού? Από σπούδια. Ωραία. Ναι, αυτό το είδατε. Ναι, έτσι μάθαμε ότι οι κούροι πατούσαν σε μια πέτρα βάση που λεγόταν πλίνθος. Έχουμε δίκιο ή πλίνθος σημαίνει και κάτι άλλο? Σημαίνει και κάτι άλλο. Στη καθημερινή μας γλώσσα σημαίνει πλέον ένα μικρό τούβλο. Με πολλούς πλίνθους χτίζουμε ένα σπίτι. Στην πραγματικότητα τα τούβλα τα τωρινά τα λέμε τούβλα. Πλίνθους λέγαμε, τα χωμάτινα τούβλα φτιάχνανε 100 χρόνια παλιότερα τα σπίτια. Αναμειγνύει ένα άκυρο με χώμα και όταν το αναμίξεις αυτό και το αφήσεις στον ήλιο και ξεραθεί, μέσα σε ένα καλούπι βγαίνει το σχήμα του τούβλου. Και παίρνουν αυτά τα μικρά κομμάτια, το ένα μικρό στο άλλο, το ένα πάνω στο άλλο, φτιάχναν τον τοίχο και έτσι φτιάχναν τα σπίτια. Αυτά τα σπίτια είχαν θερμομόνωση πολύ δυνατή και τώρα υπάρχει μια τάση, πολλοί άνθρωποι να θέλουν να φτιάξουν ξανά τα σπίτια τους με πλήθους, γιατί το καλοκαίρι είναι πολύ δροσερά και πολύ ζεστά το χειμώνα. Εντάξει. Άρα, πλήθος γενικά λέμε το μικρότερο κομματάκι που μπορούμε να φτιάξουμε ένα σπίτι. Πώς το λέμε? Εσείς η Λίζα. Α, τι ωραία. Αυτός ο χώρος είναι φτιαγμένος από πλήθος. Αυτός ο χώρος δεν είναι φτιαγμένος από πλήθους, είναι φτιαγμένος με γυψοσανίδες. Γι' αυτό θα χτυπήσετε εδώ θα στο κουφό. Αλλά εδώ πάλι κουφό, κούφιο. Εδώ όμως έχει τούβλα, έχει πλήθους εδώ. Είναι δίπλα σπίτι. Απλώς, επειδή ο χώρος αυτός όταν ήταν να γίνει αίθουσα τέχνης, δηλαδή ένας χώρος ειδικός που βάζουμε έργα τέχνης μέσα, έπρεπε να ευθετιστεί και να είναι λειτουργικός και να έχει ίσιους τοίχους. Επειδή εδώ είχε κάπου στη μέση την κούνωσά μας, τώρα έχει μια κολόνα και είχε τοίχο που έβγαινε έξω, κολόνα, τοίχο. Αποφάσισε ο Σάββας όταν σχεδίαζε τον χώρο να βάλει γύψοσανίδες για να τον κάνει να κάνει τους τοίχους ίσιους και να είναι πιο εκθέσιμα τα έργα. Συνήθως τα έργα σαν τοίχο μπαίνουν στους τοίχους. Έχω μια καινοτομία πρώτη φορά που στην πόλη σας που παίρνουν έργα στο πάτωμα. Και πώς θα πατήσει κιόλας, έτσι. Πώς σε λένε, πώς σε λένε, πώς σε λένε. Έλα το μία, πες. Αυτό δεν είναι αγάπη. Ο Αντώνης πειράζει την Αντωνία. Είναι λογικό. Για σκέψου ο Αντώνης να σε πείραζε κάποιος το λέγανε Χάρη. Ο Αντώνης πειράζει την Αντωνία. Πες το. Κύριε, εμένα μου έκανε εντύπωση εκείνο τα αγία που λες και είναι τα υπόλοιπα τα σώματα είναι μέσα στο χώμα.
Πάρα πολύ ωραία. Μας δίνει μια πολύ καλή αφορμή η Μαγδαληνή. Μας δίνει μια πολύ καλή αφορμή, παιδιά, η Μαγδαληνή, να περιγράψουμε τι ακριβώς κάναμε εδώ. Σκεφτείτε ότι εσείς είστε στο πεζοδρόμιο και αρχίζετε και ανεβαίνετε τα σκαλοπάτια. Όταν ανεβαίνει κάποιο σκαλοπάτια, τι γίνεται? Ο μισός είναι πιο κάτω από αυτό το κομμάτι και αναδύεται. Αναδύεται. Άρα και αυτός ο κύριος μας έχει ανεβεί τα σκαλοπάτια και τώρα αναδύεται μέσα από το πάτημα. Το συμφωνήσαμε αυτό? Ναι. Έχει κάποιος απορία πάνω στην ανάδυση? Για πείτε, ποιος έχει να πει, για πες. Πάνω σε αυτό τώρα που μιλάμε. Είναι σαν να παίρνω μέσα σε κοινωνιά μου. Ναι, είναι σαν μέσα σε κοινωνιά μου. Άρα, μετά τους πλήθους, η Μαγδαληνή μας βάζει μέσα στην ιδέα ότι μέσα από αυτή την κοινωνιά μου αρχίζει και βγαίνει ένας άνθρωπος. Οι άλλοι έχουν ήδη βγει. Όλοι αυτοί μαζί τι κάνουνε? Περπατάνε. Είναι περπατητές. Τι άλλο είναι? Ο πολλής κόσμος, πώς τους λέμε? Πλήθος. Άρα, προσέξτε τώρα. Εδώ έχουμε ένα πλήθος από ανθρώπους. Και πιο πέρα έχουμε ένα πλήθος από πλήθους. Από τούβλα. Γι' αυτό η έκθεση ονομάστηκε πλήθη και πλήθη. Άρα, πολλά τούβλα που κάνουν έναν τύπο, πολλής κόσμος κάνει ένα πλήθος. Εντάξει. Ποιος άλλος θέλει να ρωτήσει κάτι? Για πες. Το όνομά σου. Το όνομά σου θέλεις πρώτα. Εσύ είσαι ο Γιώργος. Όταν κάνετε εκθέσεις, βάζετε εδώ τα μπέλα που γράφει το όνομα. Βγαίνει πάντα μια αφίσα που βάζουμε τα ονόματά μας επάνω για να ξέρουμε ότι αυτή την αίτηση δεν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Ναι. Συνηθίζεται αυτό. Είναι ανοιχτό όλη τη μέρα. Δεν είναι όλη την ημέρα ανοιχτό, είναι συγκεκριμένες ώρες. Αλλά οι λειτουργίες του χώρου εξαρτώνται από τον Σάββατο. Ο Σάββατος έχει βάλει ένα ωράριο και ξέρει κάποιος ότι στην αφίσα θα βρει τις ώρες που είναι ανοιχτός χώρος. Είναι μακριά και δίπλα του είχε. Είναι αυτός που ψηλός και δίπλα του είχε είναι πάρα πολύ κοντά. Ναι. Ποιος είναι ο πιο ψηλός στην τάξη? Ο Λουκάς. Αυτός. Ο Λουκάς. Ποιος είναι ο πιο κοντά στην τάξη? Πώς σε λένε? Ένας, αγαπημένας. Πώς σε λένε? Πώς? Ο Πέτρος. Εσύ είσαι ο Πέτρος. Θέλω να μάθω που είναι ο Πέτρος, να το δείτε το Πέτρο. Λοιπόν, όπως ανάμεσά μας υπάρχουν άνθρωποι που είναι ψηλοί και κοντοί, άλλοι άνθρωποι έχουν δυτικά τους χαρακτηριστικά, έτσι και σε αυτό το πλήθος θα βρείτε ανθρώπους που έχουν όλα τα χαρακτηριστικά του αληθινού πλήθους. Να ρωτήσω κάτι κι εγώ. Είσαστε εσείς ένα πλήθος τώρα? Ναι, πλήθος. Όταν οι πολλοί άνθρωποι κάνουν ένα πλήθος, τι συμβαίνει? Γιατί να είσαστε πλήθος? Ο Πέτρος δεν συνεχίζει να αισθάνεται ότι είναι και Πέτρος. Αυτό είναι το μυστικό του πλήθους. Το πλήθος είναι όλοι μαζί, αλλά ο καθένας παραμένει μόνος του. Μονάδα. Εντάξει. Ποιος άλλος θέλει να ρωτήσει? Συγγνώμη, πάμε σε εγώ. Εγώ, έχεις κάτι. Με λένε Βουλή. Γεια σου. Μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε στον Κώστα εκείνο εκεί το έργο, ο ψηλός και ο κοντός. Να σηκώσω τα δύο παιδιά, τον κοντό μας και τον ψηλό μας. Ποιος είναι ο ψηλός μας? Αφήστε τα τετραλιάκια σας και σταθείτε κι εσείς ανάμεσα στο πλήθος. Θα πάτε με πολύ προσοχή. Πολύ προσοχή εκεί που θα καταλήξετε εκεί. Μέσα από τα Έλα σε μένα. Κύριε Λουκάς, είναι πιο χοντρό. τι θα γίνει τώρα? Όλα εδώ είναι σχετικά. Για να Άλλος είναι δείτε. κοντός, άλλος είναι Γυρίστε την χοντρός. πλάτη σας όπως είναι ο Όπως είναι πλήθος. το έργο. Βάλτε τα χέρια σας δεξιά και αριστερά. Έτσι. Το προσωπικό παιδί πώς λέγεται? Άντι. Πώς? Άντι. Άντι, έλα λίγο πιο προς τα εδώ. Βρες μια θέση σε σχέση με το πλήθος και σκεφτείτε εσείς οι δύο για να βοηθήσετε όλους εμάς. Το πλήθος που βλέπει αυτή τη στιγμή? Τι βλέπει? Πίσω μας. Δεν βλέπει πίσω σας το πλήθος. Το πλήθος, όλο το πλήθος κινείται προς τα κάπου και βλέπει κάτι. Τι βλέπει? Για ρίξτε μια ματιά πριν σταθείτε. Δείτε λίγο το πλήθος. Αντί, δες λίγο το πλήθος και σκέψου πού βλέπουνε. Όλοι αυτοί οι μικροί άνθρωποι που βλέπουν. Μπροστά, τι βλέπουν?
Περιμένετε, είναι ο Άντικη. Είναι το πλήθος. Μπράβο. Βλέπουν Το πλήθος. Βλέπουν το πλήθος, πολύ ωραία. Μέσα στο πλήθος δεν υπάρχει ένας πεσμένος άνθρωπος. Ναι. Τον βλέπεις, Άντι? Άντι μπροστά στο πλήθος. Άντε, εδώ που τελειώνει το πλήθος. Α, να, αυτός εδώ. Ωραία. Θες να πέσεις και εσύ δίπλα σε αυτόν? Με τον ίδιο τρόπο. Κάνε πως ξαπλώνεις δίπλα. Πάνω στα τούβλα. Κάτσε πάνω στα τούβλα. Κάτσε πάνω στα τούβλα. Σάπλος, όπως είσαι εκεί. Μπράβο. Και ο Πέτρος. Μπράβο, αγάπη. Πολύ ωραία. Μπράβο. Πέτρο, Τέλειο. Πέτρο, κάτσε και εσύ ανάμεσα σε αυτούς εδώ πέρα τώρα. Έλα κάπως, βρες μια θέση που σου αρέσει και κάτσε. Πρόσεξε. Εκεί. Θες το κάτσε. Λοιπόν, ποιος θέλει να σηκωθεί να κάτσει από την μεριά της σεβούλας της δασκάλας σας εδώ? Ας τα τράδια, κάτσε και εσύ και κάνε πως βλέπεις έτσι. Λοιπόν, τι βλέπεις εσύ από εκεί τώρα, Μαγδαλena? Το πλήθος ή τους δύο πεσμένους μας ήρωες? Τους δύο πεσμένους μας ήρωες. Πώς καταλαβαίνουμε ότι αυτοί μπορεί να είναι ήρωες ή αυθαίρετα το λέμε? Για πες. Όπως έχει πέσει, μοιάζει σαν να έχει γίνει νερισμάχης, σαν να έχει τραυματιστεί, σαν να έχει σκοντάψει, σαν τι? Σαν να έχει τραυματιστεί. Μπορούμε να σκεφτούμε, να σας πω κάτι. Μπορούμε να σκεφτούμε ότι αυτό το πλήθος είναι η ιστορία και καθώς όλο το πλήθος προχωράει μες στην ιστορία, περπατάνε μες στην ιστορία. Ότι αυτό το πάτωμα είναι η ιστορία και περπατάνε. Κάποιος κοντάφτει ή κάποιος τον ρίχνει κάτω, σαν τον έσπρωξε, πολύ ωραία, τον έσπρωξε για να βγει από την ιστορία. Και αυτός πέφτει και τι διάλεξε να δει καθώς πέφτει? Το πάτωμα τι βλέπει και να προσέξει κάποιος? Βλέπει ένα τούβλο ζωγραφισμένο. Με λουλούδια. Προτιμάει να μπει, να ξαναχαθεί κάτω από την ιστορία μέσα από το έργο τέχνης. Όχι από ένα κοινό τούβλο. Τώρα, ξαναρχόμαστε από την αρχή και σας λέω, καθώς κάποιος ανεβαίνει, αναδύεται, ξαφνικά βρίσκει μπροστά από ένα σκύλο. Αλλά αυτός ο σκύλος τι μου δίνει? Τι μου δίνει? Ένα τούβλο, μου δίνει ένα πλήθος. Ένα πλήθο. Ένα τούβλο. Εγώ όταν το βάζω τούβλο, τι θα το κάνω? Ένας τρόπος θα το βάλω εκεί. Ένας άλλος τρόπος, τι θα είναι? Να το κρατήσει. Ένας άλλος τρόπος, να το ζωγραφίσω. Ένας άλλος τρόπος, Να το ρίξουμε. να το πετάξω. Αυτό λες? Ναι. Άλλος ένας τρόπος, να το κρατήσουμε για ενθύμιο. Να το ξαναδώσουμε στο σκύλο. Να το ξαναδώσουμε στο σκύλο. Να το πετάξουμε στο κεφάλι κάτω. Να το χτίσουμε. Δείτε πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε με τα τούβλα. Είδατε πόσα πράγματα είπατε. Με τους πλήθους μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά που λέτε και να χτίσουμε. Άρα, το σκυλάκι αυτό, το οποίο που ζει, εδώ, στην ιστορία, η ιστορία λέει ότι αυτό το σκυλί ήταν το σκυλί του Οδυσσέα και το βρήκε όταν γύρισε στο σπίτι. Ο Άργος, ας πούμε ότι είναι ο Άργος περίμενε τον Οδυσσέα και του λέει πάρε το τούβλο και ξαναχτίσε το παλάτι. Από την αρχή. Τι όμορφη διοίκηση. Το σκυλί μας αυτό, όταν εμείς λείπαμε και το σπίτι άρχισε να πέφτει, ήταν ο φύλακας του σπιτιού. Παρέμεινε και όταν έγινε ρήπιο το σπίτι, φύλακας. Και μόλις ξαναήρθαν οι άνθρωποι που ζούσαν μέσα, τους λέει: πριν αρχίσετε οτιδήποτε, πάρτε τούβλα, αρχίστε να χτίζετε. Μας παροτρύνει να χτίσουμε. Άρα ταυτόχρονα να κάνουμε όλα αυτά που είπατε. Δεν μπορούμε να κάνουμε ένα πράγμα με τα τούβλα, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Να τα ζωγραφίσουμε, να τα κρατήσουμε σαν ανάμνηση. Έτσι, από την ιστορία κατάμε αναμνήσεις, έτσι δεν είναι? Για πες. Εκείνος ο μπροστά που κάτι έχει βρει στο πλάτη. Ο μπροστά όταν έσπρες σύνδεσαι, να συγχωρείς να μην δείξεις. Ο ψηλός. Αυτός εδώ. Α, η γυναίκα αυτή. Το είναι σκυλί. Ναι. Τι σας θυμίζει αυτή η φιγούρα? Για πήγαινε κοντά και δέστε σε παρακαλώ. Πήγαινε κοντά και δέστε. Δεν ξέρω από πώς θα το θυμίσει. Ένα λεπτάκι, αυτό μας πει.
βλέπεις εκεί? Βλέπω μια κυρία Βλέπω μια κυρία που κρατούσε ένα λουλούδι και της έπεσε κάτω. που κρατούσε ένα λουλούδι και της έπεσε κάτω. Δύο λεπτά. Κρατούσε ένα λουλούδι μια κυρία. Αλλά τι άλλο πρέπει στην κυρία? Έχει ένα πέπλο? Ναι. Σου θυμίζει κάτι αυτό το πέπλο? Ναι. Τι? Μια νύφη. Μια, Νύφη. μια νύφη στο ανάποδο. Είναι ένα άσπρο πέπλο ή ένα μαύρο πέπλο? Ένα γκρι. Ένα γκρι πέπλο. Για πες. Έχει πεθάνει ο άντρας της και βάζει. Πολύ πιθανό είναι αυτό. Για πες. Είναι μια κύρα. Το χείρα. Μια ζωδοκύρα. Εσύ? Αυτό. Μια. Είναι η μητέρα. Πάει να παντρευτεί, μπορεί να είναι μια νύφη. Λοιπόν, όλα αυτά μπορεί να είναι. Αυτό που θέλω να σκεφτείτε είναι ότι πραγματικά τα πράγματα πρέπει να τα συνδέουμε μεταξύ μας. Ποιος θα συνέδεε πιο πολύ από όλα όσα είπαμε την κυρία με τον ήρωα? Ότι μπορεί να πήγε να το βοηθήσει. Μπορεί να πάει να τον βοηθήσει, αλλά κρατάει ένα λουλούδι, φοράει ένα πέπλο. Φοβόμαστε ότι η κυρία αυτή δείχνει ότι θρηνεί κάτι και είναι σχεδόν στην κορυφή της ιστορίας. Έπεσε, σπρώξαν το νεαρό μας κάποιοι, έπεσε κάτω και αυτή θρηνεί που έπεσε κάτω, γιατί θα φύγει από την πορεία. Και πιθανώς όλοι οι υπόλοιποι, όπως αυτός εδώ αναδύεται, και εκεί θα ξανακατεύουν όλοι προς τα τέλος. Να κάνεις μια ερώτηση. Τότε πώς θα κοινώσει εκεί πίσω που κάτω το μεγάλο, θα πάει σε αυτό θα θυμίσει μαζί με Πάρα πολύ ωραία. Αφού είναι από την άλλη Μισό μεριά. λεπτό, δεν ακούσαμε την ερώτηση. Η ερώτηση που έκανε, τι θύμισε μου πάει το όνομα? Ο Λουκάς. Ο Λουκάς είναι πώς μπορούμε τώρα εμείς να συνδέσουμε αυτόν τον νεαρό που έχει πέσει και είναι ο ήρωάς μας με το άλλο γλυπτό που είναι πιο πέρα και τα μικρά ανθρωπάκια. Αυτό είναι μια επόμενη συζήτηση που θα το κάνουμε σχεδόν αμέσως. Πες και στην ερώτηση σου που σχετίζεται. Πώς το φτιάξετε που μοιάζει σαν μπαλόνι που να πετάει? Πολύ ωραία. Είναι μια τεχνική ερώτηση αυτή. Αυτό Μια και είσαστε εκεί κοντά, σκεφτείτε ότι έχουμε πολύ τακτοποιημένα τούβλα και εδώ είναι άνω κάτω τα τούβλα. είναι έτσι. Μέσα στο άνω κάτω είναι κάποιοι άνθρωποι. Γκρεμισμένο. Πού είναι? Είναι μέσα σε ένα σπίτι, το σπίτι γκρεμίζεται. Είναι ένα γκρεμισμένο στο σπίτι. Άρα μπορούμε να φανταστούμε ότι αυτό το κομμάτι που είναι κοντά σας είναι ένα ερείπλιο, ένα γκρεμισμένο σπίτι. Και οι άνθρωποι προσπαθούν να ζήσουν εκεί ανάμεσα, αλλά δεν τα καταφέρουν πολύ. Ανάμεσα σε αυτούς όμως ένας κρατάει ένα μπαλόνι. Ένας άσπρος. Ένας Ένας άσπρος. άσπρος, ένα κοριτσάκι κρατάει ένα μπαλόνι. Και ένα Προσπαθώντας να βγει από τα ερείπια. Έτσι. Το πώς φτιάχνεται αυτό, για να μην το ξεχάσουμε, είναι πολύ απλό. Και όλα αυτά είναι φτιαγμένα από πυλό. Το μπαλόνι, για να φαίνεται ότι είναι σηκωμένο, έχει ένα σηματάκι, το κρατάει. Το πρόσεξε στο σηματάκι. Τόσο απλά φτιάχνεται. Υπάρχει και ένα άλλο που είναι λίγο παράξενο. Είναι εκείνο. Πήγαινε εκεί να μας το δείξεις. Το σκι. Έχει αυτά τα χέρια κολλημένα πάνω. Αχα. Και τι είναι παράξενο? Αφού υπάρχουν τα χέρια, αλλά δεν υπάρχει το υπόλοιπο σώμα. Για έλα εδώ κοντά μου. Για δείτε την παιδιά που σηκώνει που είναι. Ο Αλέξης λέει ότι εκεί υπάρχει ένα γλυκάκι το οποίο είναι έτσι. Κοιτάξτε λίγο. Κάτι είναι πάντα έτσι. Έτσι. Αυτά είναι εδώ έτσι. Αλλά από εδώ και πέρα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχω εγώ. Άρα ενώ η πορεία πάει προς τα εκεί, ένας άνθρωπος δέχεται μια αγκαλιά. Αλλά νιώθει ότι υπάρχει αυτή η αγκαλιά χωρίς να υπάρχει. Έχει και παπούτσια. Έχει και παπούτσια που έχουν πέσει. Άρα τα κόκκινα παπούτσια που λείπουν, ο αόρατος άνθρωπος που είναι εκεί μπροστά και αγκαλιάζει αυτόν τον άνθρωπο, είναι μια πολύ παράξενη φιγούρα. Είναι μια σκηνή αποχαιρετισμού. Τι άλλο είναι? Τον έχει πάλι εκεί πέρα, πάει στην γκρι. Και τον έχει και πανάει και σε γκρι. Άρα δεν ζει μόνο αυτός την αγκαλιά, την νοσταλγία ότι κάποιος τον αγκαλιάζει. Σκεφτείτε τώρα εσείς να φεύγετε από το σπίτι, η ομάδα σας αγκαλιάζει. Πόση ώρα κρατάει η αγκαλιά αυτή μέχρι να πάτε στο σχολείο? 2 μήνες λέει. Ένα τέταρτο κρατάει. Για πάντα. Για πάντα. Εσύ? Μισό λεπτό. Για μισό λεπτό. Λοιπόν, ο καθένας έχει μια. Για πες. Για όσοι θέλουν. Για. Για όσοι θέλουν.
Για όσο θέλει. Άρα κάποιος ανά πάση στιγμή μας λέει, ανακαλεί την τελευταία αγκαλιά. Πες το. Εμένα με αγκαλιάζει η μαμά 40 δευτερόλεπτα. 40 δευτερόλεπτα. Αυτά τα 40 δευτερόλεπτα τα έχεις νιώσει? Όχι. Γιατί δεν τα έχεις νιώσει? Αυτό το λες τώρα ότι είναι 40 δευτερόλεπτα. Δεν νιώθεις τίποτα που σε αγκαλιάζει η μαμά? Έτσι, μπράβο. Να, ένας άνθρωπος που δεν νιώθει τίποτα. Μάλλον το έχεις συνηθίσει. Για πες. Λίγο δυνατά σε ακούμε. Και σκέφτεται μια αγκαλιά. Πολύ ωραία το περιγράφεις. Για πες. Ήθελα να ρωτήσω γιατί είναι αυτό κολλημένο. Θα απαντήσουμε αμέσως μετά από αυτό. Να λύσουμε την αγκαλιά. Να λύσουμε την Αλλά είναι αγκαλιά. πολύ ωραία η ερώτησή σου. Μπορεί αυτός άνθρωπος να είναι κολλημένος και να ήθελε να κάποιος τίποτα. Άρα, όταν κάποιος είναι σε μια πορεία με πολλούς άλλους ανθρώπους, συχνά αναπολύει και σκέφτεται κάτι που αγαπάει πάρα πολύ. Και σκέφτεται μια τελευταία αγκαλιά, έτσι. Άρα, στην ιστορία, όταν πας, είσαι συχνά μόνος σου και χρειάζεται και μια αγκαλιά. Ενώ είσαι με πολλούς άλλους ανθρώπους, είσαι σε ένα πλήθος, συχνά συμβαίνει να είσαι και μόνος και αναπολύεις την αγκαλιά. Θες να ρωτήσεις γι' αυτό ή να πάμε στην ερώτηση του? Είναι κάτι που λέγατε πριν, θέλω να πω. Πες. Υπάρχουν μετά θέματα που τα πατάς κιόλας. Δεν θέλω να κάνω σαν αυτά εδώ που είναι πάνω στα τουβλά. Με συγχωρείς. Είχατε πριν Μπορείς να πατήσεις, ναι. Και όπως και στην Ακρόπολη που κάπου είχαν βρει, ήθελα να πω, κάπου ένα έτσι από κάτω είχαν βρει παλιά σπίτι και που πέρα έχουν πάρει τζάμι και πατάς. τζάμι και πατάς. Είναι πολύ κοντινή σε αυτή την εντύπωση του νέου Γιατί επίπεδου. βάλετε και το δύο έχει βάλει, το έχει στο μέτρο. Είναι δύο όπλα. Μπορεί να είναι το όπλο που χτύπησε το νεαρό μας, έτσι. Το άλλο που χτυπάει το εκεί που είναι στο Ναι, λυπάμαι. Ωραία. 2 λεπτά τώρα. Να πάμε στην ερώτηση του Άδη, έτσι. Ο Άδη μας ρώτησε, δείξε μας και αυτή μπορεί να λες, Άδη. Περιέγραψε μας τι βλέπεις. Βλέπω σαν αναλύπη και αυτό κάτι έχει. Ποιος το είπε ότι είναι πλήθος? Εγώ. Είπες ότι είναι ο άνθρωπος αυτός κομμένος μέσα σε ένα πλήθο, έτσι. Είναι χτισμένος. Πολύ ωραία η παρατήρησή σου. Μοιάζει σαν να είναι η βάση του αγάλματος και να είναι το μισό του σώματος. Πολύ ωραία και το παρατήρηση. Σκεφτείτε λοιπόν όταν είμαστε σε ένα πλήθος το οποίο κινείται στην ιστορία, πολλοί από τους ανθρώπους που είναι μέσα στην ιστορία και εσείς είσαστε μέσα στην ιστορία, θα γίνεται από τη μέση και κάτω αγάλματα. Έτσι. Για πες. Κύριε, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι για εκείνο που είπε ο Άντι. Είναι σαν να έχει πεθάνει και να τον έχουν ζωγραφίσει, να το έχουν Κάνει κρυπτό. μάρμαρο, ναι, και να κρατάει μια βαλίτσα, να κρατάει μια ομπρέλα. Πολύ ωραία. Όλες αυτές οι παρατηρήσεις είναι πολύ ωραίες. Για πες. Έχετε μια φίλη μας. Είναι κάποιος που πέθανε, που παίρνει τα πράγματα του και πάει στο παλάτι. Πολύ ωραία και αυτή η παρατήρηση. Ποιος ήρθε? Είστε καλά? Η Χαρούλα είναι αυτή? Δανούλα! Η Ανούλα. Γεια σου Ανούλα. Παίζανε στην γενιά μαζί ήτανε. Λοιπόν, ποιος άλλος θέλει να πει κάτι? Αυτό το άσπρο το πηγαίνει πάει στην αντίθετη αντίθετη. Για ποιο τουβλάκι μιλάς? Μιλάς για το ανθρωπάκι, το άσπρο ή για το τούβλο που τα έπρεπε? Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ το είπα στο τουβλάκι, γιατί στην πραγματικότητα η πλήθη και τα πλήθη είναι το ίδιο πράγμα. Βλέπουμε ότι αυτός που κοιτάει, το άσπρο κουτάκι, το μικρό που κοιτάει. Κοιτάει πως θέλω, κοιτάει το πλήθος που περνάει, δεν είναι μέσα στο πλήθος. Πολλοί από εμάς δεν θα είμαστε μέσα στην πορεία της ιστορίας, θα είμαστε απ' έξω. Και θα κοιτάμε την ιστορία απ' έξω. Δηλαδή, πες ότι γίνεται ένας πόλεμος, πού γίνεται πόλεμος αυτή τη στιγμή στον κόσμο? Στη Γάζα. Στη Γάζα. Στην Λωρίδα της Γάζας. Είσαι στην Λωρίδα της Γάζας, αλλά ξέρεις ότι γίνεται εκεί κάτι πολύ δυνατό, πολύ παράξενο. Είσαι απ' έξω και το βλέπεις. Πολλές φορές είμαστε απλώς παρατηρητές της ιστορίας. Αυτός είναι ένας παρατηρητής. Έτσι. Αλλά είναι έτοιμος να πάση στιγμή, αν το προσέξετε, φοράει τα ίδια σχεδόν εγώ, πάνω από κάποιο πόδο, είναι έτοιμος να πει μέσα στην ιστορία.
Εσείς πρέπει να είστε έτοιμοι, ενώ παρατηρείτε την ιστορία, να μπείτε μες στην ιστορία. Ποιος? Πάρτε σειρά μόνοι σας. Είναι δηλαδή απρόσωπος. Μήπως όταν γίνεις ήρωας και σε βάλουν πάνω σε ένα βάθρο, γίνεις απρόσωπος. Όταν τελικά γίνεις ιστορία, γίνεις απρόσωπος. Για δείτε. Όταν γίνεις ήρωας πραγματικός και σε βάλουν πάνω σε ένα βάθρο, γίνεις και απρόσωπος. Δεν είναι δικό του πρόσωπο. Είναι έτοιμο να βγει. Πολύ ωραία. Μπορεί να είναι αριθμό δέντρο, είναι σίγουρα φτιαγμένο από μέταλλο εδώ και από εδώ είναι ξύλο και όλο αυτό είναι σίγουρα όλο μέταλλο. Έτσι. Αυτό εδώ τι είναι, κανένα δεν είναι. Ποιος θα πει, ποιος είπε ότι είναι γεράκι. Γιατί είναι γεράκι, πες το. Γιατί σε πιο μικρό από τον αετό, φαίνονται από τα φτερά του και ότι είναι πιο ταχύ. Φαίνεται και από το ράμος, αυτό είναι λίγο έτσι, αυτό δεν είναι. Ναι, ποιος έχει δει αληθινό αετό. Αληθινό, όχι στην τηλεόραση. Εγώ έχω δει δύο. Εγώ το σίγουρα το Αντώνης. Σίγουρα έχεις δει Αντώνη. Σίγουρα. Ναι, στο Μαντρί μας. Στο Μαντρί σας έχετε δει Στο αετό. βουνό πολύ συχνά. Πολύ ωραία. Πώς έχω δει. Ποιος έχει δει γεράκια. Γιατί πώς με έχει δει. Αν δεν έχω δει στην εκκλησία, στην εκκλησία. Πολύ ωραία, πάρα πολύ. Για πες μου, Μανταλή, αν αυτό εδώ πιστεύεις ότι είναι αληθινό ξύλο, αυτό πιστεύεις ότι είναι αληθινό πουλί. Όχι. Γιατί. Γιατί δεν είναι βαλσαμωμένο. Ναι, Για να το κάνετε με πύλη. όπως είναι ένα ξερό δέντρο, ένα ξερό πουλί, βαλσαμωμένο, είναι εδώ. Γιατί σκέφτεσαι ότι αυτό είναι αληθινό δηλαδή και δεν σκέφτεσαι ότι αυτό είναι αληθινό πουλί. Γιατί το ξύλο μοιάζει σαν να το έχετε πάρει από ένα αληθινό δέντρο. Ενώ αυτό μοιάζει να. Να το έχετε φτιάξει. Μπράβο. Βλέπετε τώρα η ίδια που σκέφτηκε ότι οι δομές, το πλέξιμο των κλαδιών, κάνουν το κλαδί αυτό να είναι πολύ αληθινό. Αλλά ο τρόπος που είναι φτιαγμένο το πουλί δεν είναι αληθινό. Μπορείς να μας πεις πώς βλέπεις ότι δεν είναι αληθινό το πουλί. Γιατί δεν Έχει λιγότερα στοιχεία, είναι πιο αφαιρετικό. ναι. Δεν έχει πάνω του χρόνου. Πολύ ωραία. Αυτά που λέει η Μαργαρίνα είναι πολύ σημαντικά. Μια σου λέει πάω σε αυτό το θέμα. Εγώ μια φορά, αυτό είναι που μπορεί να γίνει κρεμάστρα. Μπορεί να γίνει και κρεμάστρα. Πιο πέρσι το καλοκαίρι, μιλούσαμε με τους φίλους μου, ήμασταν πάνω στο σπίτι στο χωριό μου. Και περνούσα, βέβαια, το δανεικό αετό, χρυσαρτό, είπαμε χρυσαρτό. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Δείτε το σχήμα που κάνει το κλαδί. Το βλέπετε. Είναι σαν τέτοιο, σαν καταράκτη στα πέφτει. Είναι σαν καταράκτη. Θέλω να συνδέσετε αυτό το σχήμα με το πουλί. Πού έχει αυτό το σχήμα το πουλί. Πες το Μαργαρίνα. Στα φτερά. Στα φτερά έχει μια καμπύλη, λέει. Είναι τόσο έντονα. Πες. Στο ράμφος. Στο ράμφος είναι πολύ κοντινό με αυτό. Στο κεφάλι. Το κεφάλι, άλλος. Όχι, εγώ θέλω να πω κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Πες το. Γιατί δεν κουνιέται. Πώς. Δεν κουνιέται. Δεν κουνιέται. Λέμε τώρα, ψάχνουμε να βρούμε αυτό το σχήμα, τι μας θυμίζει από το πουλί. Κάτι ακόμα. Στα πόδια, Όπως γατζώνει τα νύχια του. Τα νύχια που έχει εδώ είναι ίδιο με αυτό. Άρα εδώ είναι σαν να βγαίνει από τον τοίχο ένα πόδι του πουλιού. Φέρεις και λίγο έως από κάτω από το σώμα και το κάνει έτσι. Α, μπράβο, παιδί Μαργαρίνα. Τεράστιο. Πες το. Η ουρά του. Πολύ ωραία. Όλα αυτά βλέπετε ότι ενώ έχουμε ένα κλαδί, πολλά πράγματα από αυτά είναι μέσα ήδη στο πουλί. Τώρα θέλω να μου πει κάποιος αν αυτό εδώ το σχήμα το έχει δει κάπου εκεί μέσα. Πες το. Εγώ δεν το έχω δει εκεί μέσα, αλλά το έχω δει πολλές φορές στις σκότες και το πάω. Πολύ ωραία. Δεν Είναι έχεις σημαντικό. Εδώ στο σχήμα που είμαστε, εδώ στο δάκρυο που πατάμε, έχουμε δει καθόλου αυτό το σχήμα πουθενά. Στο δάκρυο που πατάμε. Στα χέρια αυτού. Το έχουμε δει στα χέρια αυτού. Πολύ καλή παρατήρηση. Άλλος. Στο ζωγραφισμένο εδώ κάτω υπάρχει.
Υπάρχουν τέτοια σχήματα στα ζωγραφισμένα. Πάρα πολύ ωραία. Το σκυλάκι. Υπάρχει λίγο στον άνθρωπο που το πυροβόλησε το πιστόλι. Που το πυροβόλησε το πιστόλι. Υπάρχει στον άνθρωπο, μέσα στα χέρια του. Τα γυρίσματα στα χέρια μοιάζουν με αυτό το σχήμα. Πες το. Υπάρχει πολύ σε εκείνο το αγάπη. Υπάρχουν σε εκείνο το παιδάκι το μεγάλο που σε λίγο θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Πες το. Μοιάζει σαν αυτά τα μικρά ανθρωπάκια. Είναι οι τέχνες που φτιάχνουν αυτό το μεγαλειώδη. Πάρα πολύ ωραία. Θα μιλήσουμε αμέσως μετά. Πώς μιλήσουμε αυτό. Πες το. Υπάρχει αυτό το κομμάτι με αγκαλιά στο οποίο του βάζουμε στην ανάποδα. Πολύ ωραία. Το αληθινό σχήμα, επέτρεψε ο Μαργαρινή, πώς σε λένε είπαμε, η Ελίζα, εκεί που κάθε η Ελίζα, αν μας σηκωνόταν και προσέχατε, όπως χαλάνε τα τούβλα, έχει το ίδιο σχήμα με αυτό εδώ. Αν θέλω να κρατήσετε κάτι από όλα αυτά που είπαμε, ποιο είναι, και εκεί μέσα το έχει πράγμα. Αν θέλω να κρατήσετε κάτι, είναι ότι στην τέχνη συχνά, όταν κάποιος δώσει ένα σχήμα, από κάτι το σχήμα αυτό, το επαναλαμβάνει στο έργο. Και τότε το έργο γίνεται ζωντανό. Έτσι. Κρατήστε λίγο αυτό στο μυαλό σας, η επανάληψη ενός σχήματος μέσα σε ένα έργο κάνει το έργο πολύ ζωντανό. Υπάρχει και στα μικρά ανθρωπάκια. Πώς είναι τόσο? Για πες μας τι λεπτομέρειες βλέπεις. Ας πούμε, έχει πόδια. Το φανεράκι φοράει, έχει πόδια. Ή μήπως και αυτό αναδύεται μέσα από το μπούρο. Ξέρετε την Ικούρη. Ποιος όμως και είναι ο μπούρος. Ποιος δεν μίλησε καθόλου. Ο Πέτρος. Εσύ δεν μίλησες. Η Μαρία. Πέτρο μαράκι, θυμάσαι καθόλου μήπως πέρασε κάποιος είναι ο Κούρος. Να, Κούρος είναι ένας Κούρος είναι αυτός εδώ. Έτσι μπροστά στην αρχαιότητα. Μαρία μετά. Μαρία μου αν δεν το πάρεις δεν πειράζει. Θα το μάθουμε τώρα, συμφωνεί. Για πες. Εμένα ο Κούρος είναι ένας άντρας που είναι γυμνός και τα πόδια του χέρι του είναι κολλημένα στο πλάι και το ένα πόδι του είναι πιο μπροστά. Ξέρεις Κούρους που δεν ήταν μπροστά το πόδι τους, αλλά ήταν έτσι. Όχι, το δεξί πόδι ήταν μπροστά. Πού ήταν χρήσιμοι οι Κούροι? Όταν οι αρχαίοι Έλληνες φτιάχνανε Κούρους, πού τους βάζανε? Πού? Άλλος? Έξω από την νόμο. Τι ρόλο παίζανε? Της κολόνας. Άρα σκεφτείτε έναν Κούρο, ο οποίος είναι η κολόνα. Και τι κρατάει η κολόνα αυτή? Το ναό. Κρατάει το σπίτι. Δείτε τώρα πώς εδώ κούρβλα, φλήτη, σπίτια μπλέκονται με Κούρους. Υπάρχει ιστορία, πες το Μαγδαληνή. Κύριε, εγώ θέλω να ρωτήσω για αυτό εδώ πέρα. Θα φτάσουμε εκεί 2 λεπτά. Θέλω να σας πω κάτι. Η κολόνα δεν πρέπει να είναι πολύ σταθερή. Για να είναι κολόνα. Ξαφνικά όμως οι αρχαίοι αποφασίσαν και βγάλουν το ένα πόδι μπροστά. Σαν να θέλει η κολόνα να φύγει. Δεν είναι πολύ έξυπνο αυτό? Πού να πάει? Το θέμα είναι πού να πάει. Πες τα. Στην ιστορία, εκεί πέρα. Κόλλατο. Τσακαλάκι, τι παιδίρα αυτά, τι παιδιά έχω. Γελό ξηρά. Κόλλατο. Άρα, ο Τα Κούρος, γράφετε αυτά. ο Κούρος, κάτι γράφουμε. Ο Κούρος είναι στο στερέωμα του σπιτιού, αποφασίζει να βγάλει το πόδι του μπροστά και να φύγει και να πάει στην ιστορία. Πάρα πολύ ωραία. Πείτε, θέλετε να πάμε τώρα στο παιδάκι? Λίγο, εκείνο το παιδάκι λίγο, ναι, συνέχεια, ναι. Λοιπόν, καθώς θα πάμε τώρα στο μεγάλο παιδάκι, θέλω να προσέξετε κάτι. Εκεί δεν το ολοκληρώσαμε με το παιδάκι που είναι. Το παιδάκι αυτό είναι ο αντίστοιχος άνθρωπος που αναδύεται στα πόδια του Κούρου. Έτσι. Καθώς ο Κούρος φεύγει, βοηθάει και άλλους στην ιστορία να αναδυθούν, έτσι. Και άλλα πράγματα να βγουν στην ιστορία. Πες. Εγώ. Κύριε, είναι μερικά γράμματα αστεία. Μερικά γράμματα είναι αστεία. Πολύ ωραία. Άρα, σε μία έκθεση δεν βλέπουμε μόνο σοβαρά γράμματα, βλέπουμε και αστεία γράμματα. Πάντα να ξέρετε ότι πρέπει να υπάρχουν και αστεία γράμματα. Πες το. Εγώ εκεί που είναι τραυματισμένος, ότι εκείνος που είναι εκεί στη φυλακή τον πυροβόλησε. Πολύ ωραία. Αυτός λοιπόν που πήγε φυλακή είναι αυτός που πυροβόλησε αυτό. Πάρα πολύ ωραία να λες. Σκεφτείτε λίγο τώρα κάτι.
Το γενικό σχήμα από το πλήθος δεν κάνει σαν το τα τούβλα. Εδώ με θυμίζει ένα παραμύθι. Ποιο παραμύθι? Να χτυπασολιά. Που πέρασε η φασολιά στο σύννεφο και το άνοιγμα. Ναι. Πολύ ωραία, πες το. Με δώσε η φάτσα του είναι σαν να είναι θυμωμένη. Αυτός μοιάζει να είναι θυμωμένος για αστείες που μας είπε πριν. Είναι γιατί στην ιστορία πολλοί από αυτούς τους ήρωες φοράνε μάσκες από το αρχαίο ελληνικό θέατρο. Είναι μάσκες αρχαίο ελληνικό θέατρο. Εμένα με θυμίζει την ιστορία με τον Χριστό που ήταν ο Μωυσής και τους Ισραηλίτες που άνοιξαν τη θάλασσα. Πολύ ωραία. Αυτό το σχήσιμο λοιπόν έχει σχέση πιθανώς με τον Μωυσή που με τη δύναμη της φύσης του ανοίγει τη θάλασσα. Να σκεφτούμε λίγο για το παιδάκι. Το παιδάκι είναι φτιαγμένο από πλήθος. Το παιδάκι πίσω. Όχι. Από τι είναι φτιαγμένο? Από πυλό. Είναι φτιαγμένο από τούβλα, αλλά τούβλα της δεκαετίας του 30, της δεκαετίας του 20, αρχές του προηγούμενου αιώνα, που ήταν μασί. Δεν είχαν τότε τούβλα που να τα κάνουν με τρύπες. Ξέρει κάποιος γιατί τα τούβλα τα τωρινά έχουν τρύπες μέσα? Βάζουν μέσα κάτι σαν ξύλο για ανώνονται καλύτερα. Όχι. Να κάτι επίτος. Ζεστό ή κρύο ή οτιδήποτε. Ναι, λοιπόν, πώς είναι? Η Φωτεινούλα μας είπε κάτι, ότι στην καινούργια τεχνολογία από τα τούβλα αφήνουν τρύπες μέσα για να κυκλοφορεί ο αέρας και να λειτουργεί σαν μόνωση στο σπίτι. Στα παλιά τούβλα όμως ήταν μασί. Μαρία, μας σηκώνεις ένα τούβλο από το πίσω μέρος που έχουμε να δουν τα παιδιά το τούβλο πώς ήταν τότε? Δείτε πώς ήταν τα τούβλα τότε. Βλέπετε, ήταν μασί. Δεν είχαν τρύπες. Χαλασμένα. Δεν ήταν χαλασμένα, αυτό είναι χαλασμένο βέβαια, γιατί είναι πολύ παλιό, αλλά αυτού του είδους το τούβλο χρησιμοποίησε ο Μανώλης, ο άλλος συνάδελφος που ήταν εδώ, για να φτιάξει αυτό το παιδάκι. Αυτό το παιδάκι, όπως είναι γονατιστό, τι προσπαθεί να κάνει? Κάνει γιόγκα, θυμίζει ιερέα. Ήταν άνθρωπο αυτό. Πες το. Σαν μοιάζει εκεί που μένει, γιατί χτίζουν κάτι μεγάλα. Μοιάζει με αιγυπτιακό γλυπτό, πάρα πολύ ωραία. Σφίγγα. Μοιάζει με τη σφίγγα, πάρα πολύ ωραία. Είναι σαν να είναι ο πλάστης που χτυπάει έναν άνθρωπο. Άρα είναι σαν να είναι ο πλάστης, είναι ο μικρός χτίστης που χτίζει έναν άλλο, έχει φτιάξει ένα άλλο παιδάκι και προτείνει ένα άλλο παιδάκι στη μορφή του. Αλλά παρόλα αυτά, αυτό το μικρός ιερός χτίστης έχει δίπλα του μικρά ανθρωπάκια. Τι είναι αυτά τα μικρά ανθρωπάκια? Εμένα μου θυμίζει ένα παραμύθι με ένα μεγάλο άνθρωπο που ήταν κάποιοι μικροί και το δένανε κάτι. Τα ταξιά του Γκούλιβερ, αυτό έχω κι εγώ. Ποιο παραμύθι? Τα ταξιά του Γκούλιβερ, που είναι ο Γκούλιβερ που πάει στη Λιλιπούπολη. Και τον δένουν οι Λιλιπούπολη. Πάρα πολύ ωραία, πες. Δυνατά να σε ακούμε όλοι. Άρα, μας λέει εδώ η Φωτεινούλα ότι αυτός είναι ο βασιλιάς και εκεί κάτω είναι οι μικρότεροι άνθρωποι που τον υπηρετούν. Να μια εκδοχή ακόμα. Για η Μαρία, παιδιά. Ένα παιδάκι παίζει με τι? Παίζει με κούκλες ένα παιδάκι. Πάρα πολύ ωραία σκέψη. Πού είναι? Εγώ νομίζω κάποια το φτιάχνουν. Τον φτιάχνουν, τον επισκευάζουν. Δηλαδή, όπως αυτός είναι ο μικρός που χτίζει τα πάντα γύρω του, υπάρχουν και άλλοι που χτίζουν αυτό. Ο ήχος που ακούμε από εκεί είναι. Ο ήχος που ακούμε είναι από την προσπάθεια να χτίσουν τον μικρό χτίστη. Πες το. Είναι σαν να αυτοί οι μικροί άνθρωποι να έχουν γνωρίσει κάποιον και θέλουν να τον κάνουν μνημείο για να τον μάθουν κι άλλοι. Πολύ ωραία. Θέλω να σας πω τώρα μια μικρή ιστορία. Να πω κάτι για αυτόν εκεί. Για πες το γι' αυτό. Είναι σαν το Mr. Bean, αλλά φαλακρός. Είναι φαλακρός, ναι, και... Σαν το Mr. Bean που κάνει συνέχεια έξω. Γι' αυτό είπε πριν ο Αντώνης ότι είναι και αστεία παιδιά.
Το μαύρο άπλωμα ποιο είναι, εδώ μπροστά μας. Ναι. Είναι σαν νικημένες και οι άλλοι το κοιτάνε τέτοιο. Δεν ξεχνάμε ότι είπαμε ότι η κυρία μπροστά μπορεί να είναι χείρα ή μπορεί να είναι η μητέρα του νεαρού που έχει πέσει ή τον έχουν σπρώξει και από πίσω μπορεί να ακολουθεί ο πατέρας του. Και είναι δύο λυπημένες φιγούρες μπροστά στον πεσμένο ήρωα. Πες το. Κύριε, εγώ νομίζω ότι αυτός εδώ άνθρωπος είναι πεθαμένος και όλοι οι άλλοι, το πλήθος, έρχονται στην κηδεία του. Μπορεί να είναι πολύ αλήθεια αυτά. Για να κάνουμε αυτόν τον άνθρωπο να του δώσουμε ένα όνομα. Ποιος είναι ο τελευταίος ήρωας στην ελληνική ιστορία? Όδυσσες. Όχι, ο τελευταίος στις ημέρες μας. Έχετε κάποιον ήρωα από τις ημέρες μας? Τον μπαμπά έχει. Ο μπαμπάς έχει πέσει. Τι λέτε? Το παππού το Γιώργο. Τον παππού του Γιώργο, πες μας λίγο για τον παππού του Γιώργο. Τον βλέπανε όταν ήταν στην κούδη και μετά δεν ξέρω πότε πέφανε, αλλά πέφανε. Πολύ ωραία, για πες. Πέθανε σήμερα. Για πες. Βλέπετε, και η Φωτεινούλα λέει το Φώτη στο Βασίλη. Άρα όλα τα παιδιά έχετε έναν ήρωα γύρω σας. Αλλά λέτε τώρα για έναν ήρωα ο οποίος μπορεί να μπει στην ιστορία της Ελλάδας. Υποψιάζεστε κάποιον ήρωα, δεν είμαστε σίγουροι όταν είναι ήρωας, αλλά υποψιάζεστε κάποιον. Ποιο παιδάκι που ήταν 16 χρονών σκοτώθηκε πριν λίγα χρόνια? Από μηχανή. Όχι από μηχανή. Κύριε, δεν είναι ο παππούς μου ο Γιώργος, είναι ένα παιδάκι που έκανε παρκούρ στη Θεσσαλονίκη και πέθανε. Ναι, 13 χρόνια. Τώρα έγινε αυτό. Έχει ένα μήνα που έγινε αυτό. Κάτι θέλει να μας πει η Φωτεινή. Θέλει να μας πει κάτι η Φωτεινή, παιδιά, κάτι ησυχία. Δυνατά. Εγώ νομίζω ότι ο ορισμένος άνθρωπος είναι χιλέας. Είναι? Αχιλλέας. Είναι ο Αχιλλέας. Μοιάζει πάρα πολύ με τον Αχιλλέα. Να ένας ήρωας που σκέφτηκε η Φωτεινή. Αλλά μιλάμε για έναν ήρωα των ημερών μας. Μπορεί να θυμηθεί κάποιος ένα γεγονός τραγικό που έγινε στην Ελλάδα, στην Αθήνα, που ένας αστυνομικός κατά λάθος, πιθανώς κατά λάθος, σκότωσε έναν 16χρονο. Επειδή τον ένοιαζε τον 16χρονο για κάτι, γιατί εγώ θα το συνδέσω με ένα και μάλλον. Δεν θυμάμαι τι πω. Για να μας βοηθήσει Να το πάρει το ποτάμι. να το πάρει το ποτάμι. Πριν πόσα χρόνια, πριν πόσα χρόνια. 4, 5. Τότε κύριε δεν ζούσαμε τέτοιο. Ζούσαμε, Ωραία. Αυτό το αφήνουμε για μετά. Λοιπόν, ωραία. Μισό λεπτό, παιδιά, γιατί έχουμε θέμα και με τον χρόνο. Πολύ ωραία. Ολοκληρώσαμε εκείνο το... Ναι, θέλω να σας πω μια μικρή ιστορία. Όταν γινόταν ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, σκεφτείτε, πολλά κράτη σε όλο τον πλανήτη είχαν εμπλακεί σε έναν πόλεμο. Ο οποίος πάντα όλοι οι πόλεμοι είναι άδικο. Έτσι. Ανάμεσα στο άδικο που γινόταν, οι άνθρωποι που προκάλεσαν τον πόλεμο ήταν οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί προκάλεσαν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με συμμαχία τους Ιταλούς. Παρ' όλα αυτά, κατάφεραν οι σύμμαχοι όλα τα υπόλοιπα κράτη να τους εξουδετερώσουν. Τη στιγμή που τους εξουδετερώνουν, περνάνε αεροπλάνα πάνω από τις πόλεις των Γερμανών και τις βομβαρδίζουν. Και καταστρέφουν. Μετά χτίστηκε το τείχος του Βερολίνου. Πριν χτιστεί το τείχος του Βερολίνου, με τι χτίστηκε το τείχος του Βερολίνου? Με τούβλα. Δείτε τώρα πόσο σχέση έχει αυτό, έτσι, με πλήθος. Καθώς λοιπόν η Γερμανία είναι καθιστραμμένη, το Βερολίνο δεν έχει πλέον δύναμη και δεν μπορεί να ξαναχτίσουν τα σπίτια τους, μια ομάδα γυναικών αποφασίζει και πηγαίνει και παίρνει όλα τα παλιά τούβλα, τα καθαρίζει και ξαναφτιάχνει καινούργια καθαρά τούβλα για να ξαναχτιστούν τα σπίτια. που είχαν βομβαρδιστεί. Άρα, αν μου επιτρέπετε, αυτό το ανθρωπάκι
χτίσανε οι γυναίκες που βαστάζει στο χέρι του το μέλλον. Το μέλλον. Έτσι. Το μέλλον είναι η γυναίκα. Την ίδια στιγμή πρέπει να σας πω ότι ένας καινούριος πόλεμος γίνεται αυτή τη στιγμή, τον οποίο πέφτει πάνω σας, σας βομβαρδίζει με άλλο τρόπο, όχι με βόμβες, που είναι ένας οικονομικός πόλεμος. Και γι' αυτό και η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, σε αυτό το πόλεμο, βρίσκεται σε κρίση. Την κρίση αυτή, πολλοί υποψιαζόμαστε ότι την χρησιμοποιούν, την ξεκινούν οι Γερμανοί πάλι. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, τι βλέπουμε, εδώ δύο καλλιτέχνες, μάλλον 30, υπενήσονται, αφήνουν ένα υπενιγμό για ένα ιστορικό γεγονός που γίνει πριν 40-50 χρόνια, που από εκεί είχε αρχίσει μια καταστροφή και μια ελπίδα ταυτόχρονα. Η ανοικοδόμηση της Γερμανίας είχε αρχίσει από τους ίδιους τους Γερμανούς, από τις ίδιες Γερμανίες. Μήπως τώρα εσείς πρέπει να ανοικοδομήσετε την Ελλάδα? Και μήπως πρέπει να προσέχουμε και τα παιχνίδια που παίζουμε στις αυλές του σχολείου μας να μην έχουν σχέση με αυτό, όπως βλέπετε τις χαϊστές που παίζανε κάτι στην αυλή του σχολείου μας μια μέρα. Είδατε τελικά ότι μερικά πράγματα δεν είναι τόσο ανώδυνα όσο φαίνονται. Ωραία.